Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μην διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Η φύτευση και η περιποίηση λουλουδιών, λαχανικών και φρούτων παρέχουν υγιεινή τροφή για εσάς και την οικογένειά σας και συνάμα ομορφαίνουν την αυλή σας, τον κήπο, την βεράντα κτλ. Μπορεί ακόμη και να βοηθήσει στη βελτίωση του περιβάλλοντος όταν χρησιμοποιούνται ορισμένες πρακτικές κυπουρικής. Η κυπουρική έχει και άλλες θετικές επιπτώσεις. Γνωρίζετε ότι αυτή η φαινομενικά συνηθισμένη δραστηριότητα μπορεί πραγματικά να παρατείνει τη ζωή σας? Εκτός από μια διασκεδαστική και αποτελεσματική μορφή άσκησης, η κυπουρική αναγνωρίζεται επίσης για τις θεραπευτικές της αξίες που παρέχουν μια φυσική διέξοδο για ανακούφιση από το στρες. Αρκετές μελέτες δείχνουν ότι η κυπουρική συνδέεται με μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Activities Adaptation and Aging υποστηρίζει ότι η κυπουρική έχει πολυάριθμα θεραπευτικά ωφέλη για τους ηλικιωμένους. Όχι μόνο αυτό, η αναδυόμενη έννοια της θεραπευτικής κυπουρικής αποδεικνύεται εξαιρετικά ευεργετική για τη βελτίωση της συνολικής σας υγείας. Αυτή η θεραπεία εστιάζει στην ανασχόληση με τη φύση για ψυχική και σωματική αποκατάσταση. Μεσολαβεί συναισθηματική, γνωστική ή και αισθητηριοκινητική λειτουργική βελτίωση, αυξημένη κοινωνική συμμετοχή, υγεία και ευεξία και ικανοποίηση από τη ζωή. Μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Journal of Nursing Research τεκμηριώνει την αποτελεσματικότητα της θεραπευτικής κυπουρικής στην υγεία σας. Όπως θα διαπιστώσετε βλέποντας αυτό το βίντεο, η κυπουρική μειώνει το άγχος, καταπολεμά την κατάθλιψη, βελτιώνει τη γνωστική υγεία, προσθέτει σωματική δραστηριότητα στην υγεία σας και οι θερμίδες, βελτιώνει την υγεία της καρδιάς, καταπολεμά την οστεοπόρωση και βελτιώνει τη μυϊκή δύναμη, προσφέρει καλύτερη ανοσία και πολλά άλλα καλά. Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να διαπιστώσετε πώς η κυπουρική μπορεί να βελτιώσει την υγεία σας και να σας βοηθήσει να ζήσετε περισσότερο. Όσοι δεν έχετε ασχοληθεί ποτέ με την κυπουρική, μην φανταστείτε πως είναι κάτι ακατόρθωτο. Ξεκινήστε από 1 έως 3 γλαστρούλες ή με ένα μικρό κομμάτι στον κήπο, αν έχετε κήπο. Δείξτε ενδιαφέρον για το φυτό που υπάρχει στις γλαστρούλες και αρχίστε να μαθαίνετε πράγματα από το διαδίκτυο ή κάποιο από τα πολλά βιβλία κυπουρικής που υπάρχουν. Στην αρχή θα γίνουν λάθη, θα βάλετε περισσότερο νερό από όσο χρειάζεται το φυτό, θα το τοποθετήσετε σε λάθος σημείο με περισσότερο ή λιγότερο φως από ό,τι το φυτό χρειάζεται κτλ. Η γνώση της κυπουρικής έρχεται με την εμπειρία και την αγάπη που θα αποκτήσετε, αν δεν την έχετε ήδη, για τα φυτά. Η κυπουρική είναι μια αφάνταστα δημιουργική ανασχόληση. Το να φυτέψεις ένα βολβό στο χώμα και να τον δεις να μεταμορφώνεται σιγά σιγά σε ένα όμορφο φυτό θα σου δώσει μεγάλη χαρά και ικανοποίηση που μόνο όσοι το έχουν κάνει μπορούν να το νιώσουν. Και όσο περισσότερο ασχολείσαι με την κυπουρική, τόσο περισσότερο θα την αγαπήσεις και θα σου γίνει μια πολύ λατρεμένη συνήθεια. Και είναι μια συνήθεια που θα προσφέρει ομορφιά στον χώρο σου και θα σου φανεί και χρήσιμη, μιας και εκτός από όμορφα λουλούδια, μπορείς σιγά σιγά να ανακαλύψεις πως σε γλάστρες και σε ζαρντενιέρες μπορείς χωρίς πρόβλημα να φυτέψεις ζαρζαβατικά και λαχανικά όπως μαρουλάκια, καρότα και άλλα πολλά. Κάτω από το βίντεο θα βρείτε συνδέσμους σχετικά με βιβλία κυπουρικής, μικρά εργαλεία και χρήσιμα σύναργα αλλά και σπόρους. Νούμερο 1. Μειώνει το άγχος. Η ανακούφιση από το άγχος είναι το άμεσο αποτέλεσμα της κυπουρικής. Στην πραγματικότητα είναι μία από τις πιο χαλαρωτικές δραστηριότητες αναψυχής όταν πρόκειται για την καταπολέμηση του στρες. Η ίδια η θέα και η μυρωδιά των λουλουδιών και των φυτών προάγουν τη χαλάρωση και την ηρεμία. Ο ήχος των φύλων, η βροχή και ο απαλός αέρας και η άβρα από μόνη της έχει θεραπευτικό αποτέλεσμα που σε φέρνει πιο κοντά σε ένα μυαλό χωρίς άγχος και αργότερα σε έναν ευτυχισμένο ύπνο. Συγκεκριμένες μυρωδιές μπορεί να προκαλέσουν νοσταλγία ή αναμνήσεις.
Η έκθεση στο ηλιακό φως κατά την κυπουρική αυξάνει την έκρηση της σερωτονίνης, ένα φυσικό αντικαταθλιπτικό, και της μελατονίνης, την ορμόνη του ύπνου, στον διατηρώντας έτσι τον εγκέφαλο ισορροπημένο και χωρίς άγχος και προάγοντας έναν υγιή ύπνο κύκλου, διατηρώντας τον κυρκάδιο ρυθμό, βιολογικό ρολόι του εγκεφάλου. Βοηθά επίσης στη λήψη βιταμίνης D, η οποία είναι γνωστό ότι καταπολεμά την κατάθλιψη. Επιπλέον, η κυπουρική κρατά το μυαλό σας αποσπασμένο από τα προβλήματά σας για λίγο. Απαιτεί σκόπιμη νοητική εστίαση σε ενέργειες κυπουρικής που σας βοηθά να ξεχάσετε ή να παραμερίσετε τα προσωπικά σας προβλήματα ενώ ασχολείστε με τις εργασίες. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Journal of Health Psychology υποστηρίζει ότι η κυπουρική προάγει την νευροενδοκρινική και συναισθηματική αποκατάσταση από το στρες. Δηλώνει ότι η κυπουρική οδηγεί σε μειωμένα επίπεδα κορτιζόλης, η ορμόνη του στρες, στον εγκέφαλο και εμποτίζει θετικές διαθέσεις που προάγουν την ανακούφιση από το στρες. Νούμερο 2. Καταπολεμά την κατάθλιψη. Η αβίαστη προσοχή της κυπουρικής βοηθά στη βελτίωση των συμπτωμάτων της κατάθλιψης. Η κυπουρική βοηθά στη μείωση της έκρησης κορτιζόλης και βοηθά στην ανάρρωση από την κατάθλιψη. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Research and Theory of Nursing Practice προτείνει ότι η θεραπευτική κυπουρική μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη θεραπεία της κλινικής κατάθλιψης. Μπορεί να μειώσει τη σοβαρότητα της κατάθλιψης και να βελτιώσει την αντιληπτή ικανότητα προσοχής, προσελκύοντας αβίαστη προσοχή και διακόπτοντας τον μυρικασμό των σκέψεων. Σύμφωνα με μία μελέτη του 2015 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Rehabilitation Sciences and Research, η σκόπιμη δραστηριότητα της κυπουρικής είχε θετικά αποτελέσματα στη μείωση της κατάθλιψης σε καταθλιπτικές φοιτήτριες. Οι επιστήμονες έχουν καταλήξει, ακόμη και στη θεραπεία κυπουρικής, μία ρουτίνα κυπουρικής για άτομα με σοβαρά προβλήματα ψυχικής υγείας και διαταραχές, η οποία βοηθά στην ανάρρωση και την αποκατάσταση. Η θεραπευτική κυπουρική χρησιμοποιείται επίσης σε άτομα με αναπηρία. Νούμερο 3. Βελτιώνει τη γνωστική υγεία. Μερικές μελέτες υποδεικνύουν ότι η σωματική δραστηριότητα που σχετίζεται με την κυπουρική είναι χρήσιμη στη μείωση του κινδύνου εμφάνισης άνοιας. Σε μια μελέτη του 2017 που δημοσιεύτηκε στο Occupational Therapy in Mental Health, 20 ενήλικες με σοβαρή ψυχική ασθένεια παρουσίασαν σημαντική βελτίωση στη διάθεση και σημαντικά υψηλότερα επίπεδα συμμετοχής και αυθορμητισμού όταν ασχολούνταν με την κυπουρική. Αναφέρθηκαν επίσης θετικές αλλαγές στη διατροφή και στην κοινωνική αλληλεπίδραση. Μία μελέτη του 2016 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Alzheimer's Disease ανέφερε ότι μία ποικιλία σωματικών δραστηριοτήτων από το περπάτημα μέχρι την κυπουρική έως τον χορό μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο της νόσου του Alzheimer κατά 50%. Νούμερο 4. Προσθέτει τη σωματική δραστηριότητα στη ρουτίνα σας. Η κυπουρική είναι τόσο καλή για εσάς όσο το κολύμπι ή το jogging. Κάνει το αίμα σας να κινείται και σας βγάζει στον ήλιο αναπνέοντας καθαρό αέρα. Διαφορετικές ενέργειες της κυπουρικής όπως το πιάσιμο, το σκύψιμο, η ανύψωση, το τέντομα, το περπάτημα, η ορθοστασία, το γονάτισμα, το κάθισμα και το όκλαδον απαιτούν κινήσεις του σώματος που παρέχουν ωφέλη από την άσκηση. Στην πραγματικότητα, δραστηριότητες όπως το σκάψιμο και το τσουγκράνισμα θεωρούνται σωματικές δραστηριότητες υψηλής έντασης, ενώ άλλες δραστηριότητες θεωρούνται μέτριας έντασης σωματικές δραστηριότητες. Η κυπουρική είναι μια εξαιρετική μορφή άσκησης που απαιτεί επαναλαμβανόμενη δύναμη και διατάσεις, επιτρέποντας το σώμα σας να κινηθεί. Το καλό μάλιστα είναι πως σας δίνει ευχαρίστηση και ως εκ τούτου το κάνετε πιο συχνά. Σύμφωνα με τα Κέντρα Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων CDC, 2,5 ώρες άσκησης μέτριας έντασης κάθε εβδομάδα είναι πολύ χρήσιμες για τη μείωση του κινδύνου υπέρτασης, παχυσαρκίας, κατάθλιψης, διαβήτη τύπου 2, οστεοπόρωσης, καρδιακών παθήσεων, εγκεφαλικών, καρκίνο του παχαίου εντερού και πρόωρο θάνατο. Το CDC θεωρεί ότι η κυπουρική είναι μια δραστηριότητα μέτριας έντασης που μπορεί να σας βοηθήσει να επιτύχετε τον στόχο σας που είναι οι 2,5 ώρες. Νούμερο 5. Παρέχει βιολογικά προϊόντα.
Μία από τις πιο ευεργετικές πτυχές της κυπουρικής είναι η ικανότητα να παράγεις τα δικά σου φρούτα και λαχανικά υψηλής ποιότητας χωρίς φυτοφάρμακα. Το φαγητό που καλλιεργείτε μόνοι σας είναι το πιο φρέσκο και υγιεινό που μπορείτε να φάτε. Χωρίς τοξίνες, χωρίς φυτοφάρμακα, χωρίς συντηρητικά, απλά ομά, βιολογικά, υγιεινά και φρέσκα. Επιπλέον, μπορείτε να επιλέξετε τα δικά σας οργανικά λιπάσματα. Η κυπουρική σας δίνει επίσης την ευκαιρία να μαζέψετε τα τρόφιμα στην ώρα αιχμής τους, διατηρώντας έτσι όλα τα θρεπτικά συστατικά τους, τα οποία διαφορετικά χάνονται στα φρούτα λόγω της πρόωρης συλλογής, άγουρα δηλαδή, για ασφαλή αποστολή. Έχει επίσης βρεθεί ότι όσοι καλλιεργούν μόνοι τους την τροφή τους, τείνουν να τρώνε πιο υγιεινά, συμπεριλαμβανομένων περισσότερων φρούτων και λαχανικών από άλλους. Στην πραγματικότητα, οι κυπουροί τείνουν να τρώνε 1 ή 2 περισσότερες μερίδες φρούτων και ομαλαχανικών από εκείνους που δεν ασχολούνται με την κυπουρική. Για να μην αναφέρουμε ότι τα εγχώρια προϊόντα έχουν απλώς καλύτερη γεύση και σας δίνουν μεγαλύτερη ικανοποίηση. Νούμερο 6. Και οι θερμίδες. Η κυπουρική είναι μια σωματική δραστηριότητα που περιλαμβάνει τη χρήση του άνω και του κάτω μέρους του σώματος σε μια σειρά εργασιών όπως το σκάψιμο, το τσουγκράνισμα, το γύρισμα του λιπάσματος, το βοτάνισμα, η ανάμειξη εδάφους και η σπορά. Αυτές οι δραστηριότητες κυμαίνονται από μέτριας έντασης σωματικές ασκήσεις έως αργές, αλλά με συχνές στάσεις ή στάσεις οκλανών. Οι μετρητές θερμίδων από το CDC υπολογίζουν ότι μπορείτε να κάψετε έως και 330 θερμίδες σε μόλις 1 ώρα ελαφριάς κυπουρικής και εργασίας στην αυλή. Και αυτό είναι περισσότερο από τις περισσότερες άλλες μέτριες έντασης δραστηριότητες για τον ίδιο χρόνο. Έτσι, εάν θέλετε να διατηρήσετε τη φόρμα σας, μπορείτε να ασχοληθείτε με κυπουρική για 30 έως 45 λεπτά, 3 έως 5 φορές την εβδομάδα. Νούμερο 7. Βελτιώνει την υγεία της καρδιάς. Η κυπουρική είναι μια εξαιρετική μορφή άσκησης που βοηθά στην αποφυγή καρδιακών προσβολών, εγκεφαλικών επεισοδίων και πολλών άλλων σοβαρών ασθενειών. Απαιτεί έκθεση στο ηλιακό φως, η οποία ικανοποιεί τις ανάγκες του σώματός σας σε βιταμίνη D, μειώνοντας έτσι τον κίνδυνο αρκετών ασθενειών. Οι ειδικοί συνιστούν να κάνετε τουλάχιστον 2,5 ώρες μέτριας έντασης σωματική δραστηριότητα για τη βελτίωση της υγείας της καρδιάς σας και η κυπουρική είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να πετύχετε αυτόν τον στόχο. Επίσης, η κυπουρική έχει αποκτήσει μια θέση στη λίστα του Εθνικού Ινστιτούτου Καρδιάς, Πνεύμονα και Αίματος για την καταπολέμηση προβλημάτων αρτηριακής πίεσης. Νούμερο 8. Καταπολεμά την οστεοπόρωση και βελτιώνει τη μυϊκή δύναμη. Η κυπουρική είναι μία από τις καλύτερες ασκήσεις για την καταπολέμηση της οστεοπόρωσης. Προσφέρει διάφορες κινήσεις που φέρουν βάρος όπως σκάψιμο, ξεβοτάνισμα και όθηση ενός χλωοκοπτικού που σχετίζονται άμεσα με την υψηλότερη οστική πυκνότητα. Το σκάψιμο, το φύτεμα και το βοτάνισμα στον κήπο απαιτούν δύναμη και εμπλέκουν τις περισσότερες μυϊκές ομάδες σας, γεγονός που προκαλεί επαναλαμβανόμενες διατάσεις και συστολές τους, διαμορφώνοντας μια καλή προπόνηση. Η οστεοπόρωση είναι μια κατάσταση που χαρακτηρίζεται από αδύναμα και εύθραυστα οστά. Αυτό συμβαίνει συνήθως λόγω έλλειψης σωματικής δραστηριότητας σε ενήλικες άνω των 50 ετών. Η κυπουρική είναι επομένως ένας αποτελεσματικός τρόπος για να καταπολεμηθεί αυτό. Επιπλέον, καθώς η κυπουρική σας ενθαρρύνει να μένετε έξω στον ήλιο, σας βοηθά να απορροφήσετε το φως του ήλιου που βοηθά το σώμα σας να παράγει βιταμίνη D. Αυτή η βιταμίνη ηλιοφάνειας βοηθά στην αύξηση της απορρόφησης του ασβεστίου στο σώμα, συμβάλλοντας έτσι στη βελτίωση της πυκνότητας των οστών και των μυών και στη βελτίωση της μυϊκής δύναμης. Σε ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στο Osteoporosis and Women's Health, συνιστάτε να δοκιμάσετε την κυπουρική για να μειώσετε τον κίνδυνο εμφάνισης οστεοπόρωσης ή ασθένειας εύθραυστων οστών. Ακόμη και το Τμήμα Επέκτασης Φυτών και Επιστήμης του Εδάφους του Πανεπιστημίου του Βερμόντ λέει ότι από όλα τα είδη άσκησης, μόνο η κυπουρική και η προπόνηση με βάρη που περιλαμβάνουν κινήσεις που φέρουν βάρος βοηθούν στη δημιουργία γέρων οστών και μειών. Επίσης, το τράβηγμα των ζυζανίων, το σπρώξιμο ενός καροτσιού ή χλωοκοπτικού και η ανατροπή του χώματος βελτιώνουν την ισορροπία,
κάτι που είναι σημαντικό για τη μείωση του κινδύνου πτώσεων και πιθανών καταγμάτων και σπασίματος των οστών. Η κυπουρική κάνει θαύματα στη βελτίωση της υγείας και της δύναμης των μειών σας, διατηρώντας τους ενεργούς, σφριγγυλούς και ευκίνητους. Η ανάληψη εργασιών κήπου είναι εξαιρετική για τη δύναμη και την ευελιξία των χεριών σας. Επιπλέον, είναι εξαιρετικά ωφέλιμο για άτομα άνω των 60 ετών που παρουσιάζουν μειωμένη επιδεξιότητα και αδύναμα και ασταθή χέρια και πόδια. Δουλεύοντας τα χέρια σας και διατηρώντας τα ενεργά, η κυπουρική διατηρεί και βελτιώνει τη δύναμη και την επιδεξιότητα των μειών. Οι δραστηριότητες κυπουρικής, όπως το κόψιμο των φυτών, το τράβηγμα των ζυζανίων και η μετακίνηση της βρωμιάς με τα χέρια σας, βοηθούν στη σωστή κυκλοφορία του αίματος και την ευελιξία των μειών, βελτιώνοντας έτσι τη δύναμη των χεριών. Νούμερο 9. Καλύτερη ανοσία. Η κυπουρική είναι επίσης εξαιρετική για την ενίσχυση του ανοσοποιητικού σας συστήματος. Η έκθεση στον ήλιο κατά τη διάρκεια της κυπουρικής βοηθά το σώμα σας να παράγει βιταμίνη D, η οποία ενισχύει το ανοσοποιητικό σας σύστημα και σας βοηθά να καταπολεμήσετε το κρυολόγημα και τη γρίπη. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Journal of Investigative Medicine ανέφερε ότι η βιταμίνη D έχει σημαντικές λειτουργίες πέρα από αυτές της ομοιόστασης του ασβεστίου και των οστών, οι οποίες περιλαμβάνουν τη ρύθμιση των εγγενών και προσαρμοστικών ανοσολογικών αποκρίσεων. Σκεφτήκατε ποτέ ότι η έκθεση στη βρωμιά κατά την κυπουρική θα μπορούσε να είναι ευνοϊκή για την υγεία σας? Λοιπόν, ναι. Υπάρχουν στελέχη φιλικών μικροβίων του εδάφους, όπως το Mycobacterium vaccae, που βοηθούν στην ανακούφιση των συμπτωμάτων του άσθματος, της ψωρίασης και των αλλεργιών. Προκαλούν επίσης αύξηση των επιπέδων κυτοκίνης στον εγκέφαλο, η οποία με τη σειρά της οδηγεί σε αυξημένη παραγωγή σερωτονίνης, μια χημική ουσία για την καλή αίσθηση του εγκεφάλου. Απολαύστε λοιπόν την κυπουρική σας και λερώστε τα χέρια σας. Προστατέψτε τον εαυτό σας όταν ασχολείστε με την κυπουρική. Τα προνόμια της κυπουρικής δεν πρέπει να επιδιώκονται σε βάρος της υγείας και της ασφάλειάς σας. Λαμβάνοντας υπόψη τη βασική μηχανική του σώματος και άλλα βασικά ζητήματα, είναι σημαντικό να ακολουθήσετε ορισμένες συμβουλές που θα βοηθήσουν στην πρόληψη τραυματισμών όταν ασχολείστε με τα φυτά σας σε εξωτερικούς χώρους. Δώστε στο δέρμα σας την απαραίτητη κάλυψη τόσο από τον ήλιο όσο και από το έδαφος, φορώντας αντιλιακό, καθώς και προστατευτικά ρούχα όπως παπούτσια κατάλληλα για τη λάσπη, καπέλο, γάντια και ανάλογα με τις συνθήκες προστασία ματιών. Επειδή η κυπουρική απαιτεί από το σώμα σας να κάνει πολλούς ελιγμούς, προετοιμάστε τις αρθρώσεις και τους μυς σας για δράση μέσω μιας καλής προθέρμανσης πριν ξεκινήσετε τη δουλειά. Προσπαθήστε να μην επιβαρύνετε υπερβολικά το σώμα σας, υποβάλλοντάς το σε επίπονες εργασίες για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πάρτε μια ανάσα κάπου και μην ξεχνάτε να τεντώνεστε και να αλλάζετε θέση συχνά για να αποφύγετε τη δισκαμψία στην πλάτη, τον αυχένα ή τα γόνατά σας. Η εργασία στον ήλιο, ιδιαίτερα τις ζεστές εποχές, μπορεί να σας αφυδατώσει αρκετά. Φροντίστε να αναπληρώσετε την πρόσληψη υγρών. Κρατήστε τα εργαλεία και τον εξοπλισμό του κήπου σας με ασφάλεια σε στεγνό μέρος, έτσι ώστε να παραμένουν μακριά από όλους. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα εάν υπάρχουν παιδιά στο σπίτι, καθώς μπορούν να ανακατευτούν με αιχμηρά εργαλεία κυπουρικής ή να παίξουν με χημικά λιπάσματα που οδηγούν σε τραυματισμούς. Όταν χρειάζεται να φτάσετε στο επίπεδο του εδάφους για φύτευση ή βοτάνισμα, αποφύγετε να σκύβετε με τα πόδια σας ίσια. Αντίθετα, λυγίστε τα γόνατά σας, κάντε οκλαδόν ή γονατίστε για να ολοκληρώσετε τη δουλειά. Εναλλακτικά, μπορείτε να επενδύσετε σε ένα μικρό σκαμπό ή να αγοράσετε ένα στρώμα αφρού για να ακουμπήσετε τα γόνατά σας. Οι επιγονατίδες μπορούν επίσης να είναι χρήσιμες. Όλες αυτές οι μέθοδοι θα σας βοηθήσουν να μειώσετε την πίεση από την πλάτη σας. Όπως πάντα, κάτω από τούτο το βίντεο θα βρείτε προτάσεις για άλλα σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa, καθώς και άλλες χρήσιμες πληροφορίες. Μην παραλείψετε να ρίξετε μια ματιά. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa.
Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.